και κύριοι, γεια σας. Έχουμε 2 λίτρα πλήρες, παστεριωμένο, ομογενοποιημένο, αγελαδινό γάλα εμπορίου, 5-7 ημερών, είναι το ίδιο πράγμα και θέλουμε να φτιάξουμε γιαούρτι. Θα μεταφέρουμε το γάλα μας σε ένα δοχείο, να δούμε τι θα το κάνουμε. Το δοχείο είναι βαθμονομημένο. Τα 2 λίτρα του γάλακτος αντιστοιχούν σε όγκο 2 λίτρων του δοχείου, όπως φαίνεται και από τη χαραγή. Για την παρασκευή του γιαουρτιού πρέπει να κάνω το γάλα να πήξει. Δηλαδή, πρέπει να μετατρέψω το γάλα που είναι υγρό σε ένα υψοδοελαστικό υλικό, όπως είναι το γιαούρτι. Στην παρασκευή των γαλακτικών προϊόντων αυτό συμβαίνει με 2 τρόπους. Ο πρώτος τρόπος είναι με ενζυμική διεργασία. Η πιτιά προσθέτουμε στο γάλα στην τυροκόμηση, στην ουσία είναι ένζημα τα οποία οδηγούν στο πήξιμο του γάλακτος. Ένας δεύτερος τρόπος είναι με όξυνση του γάλακτος, με πτώση της τιμής του pH του, το οποίο θα οδηγήσει σε πήξιμο, μία πρακτική που ακολουθείται για την παρασκευή του τυριού Queso Blanco. Επίσης, ένας τρίτος τρόπος είναι με ταυτόχρονο συνδυασμό και ενζυμικής διεργασίας και όξυνση του γάλακτος. Όπως παραδείγματος χάρη στην περίπτωση του τυριού Quark. Αυτά όλα βέβαια σε ένα κατάλληλο εύρος θερμοκρασίας. Η θερμοκρασία είναι ένας καταλυτικός αλλά και κρίσιμος παράγοντας όχι μόνο για την ποιότητα του γάλακτος αλλά και για τον τρόπο κατεργασίας του. Το γάλα περιέχει λίπος με τη μορφή λιποσφαιρίων και πρωτεΐνες, οι οποίες χωρίζονται κυρίως σε οροπρωτεΐνες που βρίσκονται με τη μορφή μονομερών ή πολυμερών και σε καζεΐνες, οι οποίες με τη βοήθεια του κολοειδούς φωσφορικού ασβεστίου συνενώνονται και σχηματίζουν καζεϊνικά μικύλια. Τα καζεϊνικά μικύλια έχουν σφαιρικό σχήμα με την κάπα καζεΐνη να προεξέχει, δημιουργώντας ένα τριχωτό επίπεδο και φέρουν αρνητικό φορτίο. Λόγω της κάπα καζεΐνης και λόγω του αρνητικού φορτίου, τα καζεϊνικά μικύλια αποθούνται και βρίσκονται σε συνεχή αιώρηση μέσα στο γάλα. Όξυνση και πτώση της τιμής του γάλακτος έχει ως συνέπεια τη μείωση του αρνητικού φορτίου με το ισοηλεκτρικό σημείο να βρίσκεται σε τιμή pH 4,6. Σε αυτές τις τιμές pH, η κάπα καζεΐνη κατσαρώνει τελείως, διαλυτοποιείται πλήρως το κολοειδές φωσφορικό ασβέστιο, ηλεκτρικές δυνάμεις αναπτύσσονται μεταξύ των αντίθετα φορτισμένων περιοχών, καθώς και ηλεκτρικές δυνάμεις λόγω υδρόφοβων αλληλεπιδράσεων. Αποτέλεσμα αυτού είναι τα καζεϊνικά μικύλια να συνενώνονται αρχικά σε ομάδες των 2 και στη συνέχεια σε ομάδες των 5, των 10, των 15. Σταδιακά, οι ομάδες αυτές συγχωνεύονται μεταξύ τους και σχηματίζουν ένα δίκτυο στο χώρο, ένα τρισδιάστατο δίκτυο, το οποίο περικλείει τα λιποσφαίρια και τον ορό. Ανάλογα με τον τρόπο όξυνσης, τα δίκτυα που σχηματίζονται δεν είναι τα ίδια. Κυμαίνονται από πολύ λεπτά, μικρή επιφάνεια εγκάρσιας διατομής, φανταστείτε ένα ληστό αράστημης, και άλλα είναι πολύ πυκνά, με μικρούς πόρους, αλλά πολύ αδύναμα γύρω από κάθε πόρο, έως πολύ τραχιά, αραιά δίκτυα, με μεγάλη επιφάνεια εγκάρσιας διατομής, με μεγάλους πόρους, αλλά και πολύ ισχυρά γύρω από κάθε πόρο. Οποιαδήποτε μεταβολή στην τιμή του pH και στην αλλαγή της θερμοκρασίας έχει ως αποτέλεσμα την αναδιάταξη των καζεϊνικών μικυλίων, το οποίο τελικά θα οδηγήσει σε συρρίκνωση του τρισδιάστατου δικτύου. Το φαινόμενο αυτό χοντρικά ονομάζεται συναίρεση. Η συναίρεση τελικά θα οδηγήσει στην έξοδο του υγρού από το πείγμα, ένα φαινόμενο το οποίο ονομάζεται αποβολή ορού. Στην παρασκευή γιαουρτιού η πήξη του γάλακτος γίνεται με όξυνση. Θα πρέπει λοιπόν να οξυνήσω το γάλα. Είναι όμως αυτό αρκετό? Όχι. Θα πρέπει να κάνω το γάλα να πήξει.
Και όμως ούτε αυτό είναι αρκετό. Για να έχω επιτυχημένο προϊόν, πρέπει το πείγμα μου να είναι συνεκτικό, να έχει υψηλό εξόδες και να μην αποβάλει νερό. Αυτό μπορώ να το πετύχω με πολλούς τρόπους. Με τη χρήση οξέων του εμπορίου, παραδείγματος χάρη με το γλυκονοδέλτα λακτονικό οξύ, με την προσθήκη υδροχολοειδών, καζεϊνικών αλάτων, σταθεροποιητών. Όμως αυτό δεν είναι γιαούρτι. Η έννοια του γιαουρτιού προσδιορίζεται από τη γαλακτική ζύμωση με την δράση συγκεκριμένων μικροοργανισμών και άρα απαιτεί την ύπαρξη, δηλαδή την προσθήκη συγκεκριμένης οξυγαλακτικής καλλιέργειας. Ποια είναι αυτή? Μα την ξέρετε ήδη. Είναι η ζύμη, η μαγιά γιαουρτιού. Αυτή αποτελείται από δύο είδη βακτηρίων, τα οποία δρούν και αναπτύσσονται συνεργατικά. Είναι ο Streptococcus thermophilus και ο Lactobacillus bulgaricus. Όταν αυτοί οι δύο μικροοργανισμοί, τα δύο βακτήρια, μιλάμε για μονοκύτταρους οργανισμούς, βρεθούν στο γάλα, προσλαμβάνουν τη λακτόζη. Η λακτόζη είναι ένας διζαχαρίτης που αποτελείται από την γλυκόζη και από τη γαλακτόζη. Αφομοιώνουν τη λακτόζη, την διασπούνε σε γλυκόζη και γαλακτόζη, τη γαλακτόζη μάλλον την αποβάλλουν στο γιαούρτι, τη γλυκόζη τη χρησιμοποιούν για να καλύψουν τις ενεργειακές τους ανάγκες και τελικά την μετατρέπουν κατά 95% περίπου σε γαλακτικό οξύ. Αυτό λοιπόν το γαλακτικό οξύ που παράγουν προκαλεί την όξυνση του γάλακτος, την πτώση της τιμής του πH και τελικά οδηγεί στην πήξη του γάλακτος. Οι δύο αυτοί μικροοργανισμοί απαιτείται να είναι μαζί ώστε να παράγουν μεγάλες ποσότητες γαλακτικού οξέως και σε μικρό χρονικό διάστημα. Οι μικροοργανισμοί αυτοί συνεχίζουν να αναπτύσσονται και να πολλαπλασιάζονται και μετά το πήξιμο του γάλακτος. Ο ρόλος τους όμως δεν περιορίζεται μόνο εκεί. Παράγουν και μια σειρά από αρωματικές ενώσεις όπως είναι η ακεταντεΐδη, ακετόνη, διακετήλιο, τοξικό οξύ και εθανόλη. Επίσης, διασπούνε καζεΐνες και πεπτίδια σε απλούστερες ενώσεις όπως αμινοξέα. Τέλος, παράγουν εξωπολυζαχαρίτες και απεικοδομούν το λίπος του γάλακτος σε λιπαρά οξέα. Πού θα τους βρούμε και πώς θα τους προσθέσουμε? Υπάρχουν στη συσκευασία όταν πρόκειται για πύλινο και επίσης όταν πρόκειται για πλαστικό, αρκεί να αναγράφεται ότι περιέχει καλλιέργεια γιαούρτης ή μαγιά γιαούρτης. Άρα λοιπόν αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να πάρουμε μία ποσότητα από αυτά τα γιαούρτια, μικρή γιατί περιμένουμε να πολλαπλασιαστούν, και να την προσθέσουμε στο γάλα μας. Εδώ θέλω την προσοχή σας. Σε ορισμένα είδη γιαουρτιού, ο παρασκευαστής μπορεί αρχικά να χρησιμοποίησε κάποια καλλιέργεια γιαούρτης, να έγινε το πήξιμο, η δημιουργία του γιαουρτιού, στη συνέχεια όμως υπέβαλε το γιαούρτι αυτό σε υψηλή θερμική επεξεργασία με απότερο σκοπό την αύξηση του χρόνου διατήρησης του τελικού προϊόντος. Εμείς δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τέτοια είδη γιαουρτιού. Εμείς θέλουμε το γιαούρτι που θα χρησιμοποιήσουμε να έχει ζωντανούς μικροοργανισμούς και όχι μόνο αυτό, αλλά να είναι και μεγάλος ο αριθμός τους. Βρήκαμε τους μικροοργανισμούς μας, είναι εδώ. Τι μένει τώρα? Να τους ρίξουμε? Αυτό θα το δούμε. Η θερμοκρασία του γάλακτος είναι 13 βαθμοί Κελσίου. Παρεμπιπτόντως να σας πω ότι η χρήση θερμομέτρου είναι απαραίτητη. Προμηθευτείτε θερμόμετρο με ακίδα όπως είναι αυτό εδώ και σε καμία περίπτωση υδραγύρου. Και οι δύο μικροοργανισμοί είναι θερμόφιλοι. Αυτό τι σημαίνει? Τους αρέσει η ζέστη. Ο Streptococcus έχει optimum θερμοκρασία, ιδανική θερμοκρασία στους 40 βαθμούς Κελσίου και ο Lactobacillus λίγο παραπάνω, στους 45. Αν τους ρίξω σε αυτή τη θερμοκρασία, στο γάλα μου που έχει αυτή τη θερμοκρασία, ουσιαστικά δεν θα αναπτυχθούν, δεν θα παράξουν γαλακτικό οξύ. Αλλά κάτι επίσης σημαντικό, και αυτή η θερμοκρασία είναι πολύ χαμηλή για το γάλα για να πήξει. Γι' αυτό λοιπόν η πρώτη κίνηση που κάνω είναι να θερμάνω το γάλα.
Το γάλα έχει ζεσταθεί λίγο, μετρούμε τη θερμοκρασία, είμαστε λίγο πάνω από τους 32 βαθμούς. Αν ρίξω τους μικροοργανισμούς μου σε αυτή τη θερμοκρασία, θα αρχίσουν να αναπτύσσονται με βραδύ ρυθμό και για να παραχθεί η κατάλληλη οξύτητα θα περάσουν πολλές ώρες. 12, 14, 16 ώρες. Το γιαούρτι αυτό το έκανα εχθές, βγήκε σε 12 ώρες. Για να δούμε λοιπόν τι σχηματίστηκε. Ο στέρεος χαρακτήρας είναι μειωμένος, όπως και η πυκτότητα, όμως διακρίνεται από υψηλό εξώδες. Δείτε πόσο λία και κολώδης είναι η δομή του. Αυτή η νηματώδης υφή ίσως να οφείλεται και στην παρουσία εξωπολυζαχαριτών, η δημιουργία των οποίων ευνοείται κατά την επόαση σε αυτή τη χαμηλή θερμοκρασία. Για να δούμε λίγο και τη γεύση του. Δεν υπάρχει άρωμα κεταλδεΐδης, υπάρχει έντονη αίσθηση γλυκύτητας, καθώς και έλλειψη όξινης γεύσης που οφείλεται στην απουσία χαρακτηριστικών οξέων. Θεωρείται αυτό γιαούρτι, δηλαδή μπορώ να το εμπορευτώ ως γιαούρτι? Σίγουρα εκπληρώνεται η προϋπόθεση όπου ο αριθμός των μικροοργανισμών είναι πάνω από 10 εκατομμύρια αναγραμμάριο. Αυτό που δεν ικανοποιείται είναι η δεύτερη απαραίτητη προϋπόθεση ώστε να οριστεί ένα προϊόν ως γιαούρτι, ότι τα στερεά συστατικά να είναι μεγαλύτερα από το 10% των στερεών συστατικών του γάλακτος από το οποίο προήλθε. Στις μετρήσεις που έκανα μόνος μου βρήκα ότι υπολείπεται από αυτόν τον αριθμό. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι η αύξηση ήταν μόλις στο 5%, οπότε ουσιαστικά αυτό εδώ το προϊόν δεν μπορεί να θεωρηθεί ως γιαούρτι. Η περιορισμένη έκταση της εξάτμισης, δηλαδή η χαμηλότερη εκτικότητα σε στερεά συστατικά, είναι κεφαλαιόδους σημασία για τη δομή του τελικού προϊόντος. Συνεχίζω τη θέρμανση του γάλακτος. Η θερμοκρασία είναι 42 βαθμοί Κελσίου. Μπορώ να προσθέσω εδώ τη γιαουρτοκαλλιέργεια. Αυτό το γιαούρτι το έκανα εχθές με αυτόν τον τρόπο όπως δείξαμε προηγουμένως. Η επόαση διήρκησε περίπου 5,5 ώρες και ελάτε να δούμε τι πείγμα σχηματίστηκε και τι γεύση έχει. Το πείγμα έχει περισσότερο στέρεο χαρακτήρα σε σχέση με την προηγούμενη περίπτωση, είναι περισσότερο συνεκτικό, περισσότερο πυκτό και δεν εμφανίζεται η λία και η κολώδης δομή με τη σχοινώδη υφή. Να δούμε λίγο και τη γεύση του. Μειωμένη η αίσθηση της ακεταλδεΐδης και εδώ υπάρχει μια αίσθηση γλυκύτητας, μια έλλειψη όξινης γεύσης, όμως όχι τόσο έντονη σε σχέση με την προηγούμενη περίπτωση. Αυτό λοιπόν το προϊόν είναι γιαούρτι, δηλαδή μπορώ να το εμπορευτώ ως τέτοιο. Πράγματι, στην περίπτωση αυτή, τα στερεά συστατικά, όπως υπολόγισα προηγουμένως, είναι περισσότερα σχεδόν οριακά, αλλά κατά τη παραπάνω από το 10% των στερεών συστατικών του γάλακτος από το οποίο προήλθε. Οπότε ναι, αυτό το προϊόν μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε ως γιαούρτι. Βέβαια, αυτό συμβαίνει γιατί το γάλα μας είναι παστεριωμένο. Αλλά τι σημαίνει παστεριωμένο? Παστεριωμένο ονομάζεται το γάλα το οποίο έχει υποστεί την υπιότερη θερμική επεξεργασία στις γαλακτοβιομηχανίες 72 βαθμούς Κελσίου για 15 δευτερόλεπτα, έτσι ώστε οι παθογόνοι οργανισμοί που ενδεχομένως και όχι απαραίτητα περιέχει να μην αποτελούν κίνδυνο για την υγεία. Τα πλεονεκτήματα που να χρησιμοποιείτε γάλα εμπορίου είναι ότι εκτός από παστεριωμένο, στο γάλα αυτό έχει γίνει εκτενής καθαρισμός, ιδιαίτερα σε σύγχρονες γαλακτοβιομηχανίες όπου εφαρμόζεται το σύστημα Bactofucation. Επίσης, έχουν γίνει έλεγχοι ώστε οι τιμές του pH, της οξύτητας, του αριθμού των σωματικών κυτάρων, της ολικής μικροβιακής φλωρίδας, των αντιβιωτικών να βρίσκονται μέσα σε ένα εύρος όπως ορίζεται από την νομοθεσία. Σε πολλές προωθημένες γαλακτοβιομηχανίες γίνονται και επιπλέον έλεγχοι για την ανίχνευση αφλατοξινών και άλλων βλαβερών χημικών ουσιών. Το γάλα στις γαλακτοβιομηχανίες υποβάλλεται σε απρόσμηση, που σημαίνει ότι πολλές από τις ποιητικές αρωματικές ενώσεις ευχάριστες ή μη απομακρύνονται. Παρόλο λοιπόν που σε αυτή τη θερμοκρασία παράγεται η μέγιστη ποσότητα γαλακτικού οξέως από τους μικροοργανισμούς, εν τούτης
δεν δημιουργήθησαν ευνοϊκές συνθήκες για την παρασκευή ενός επιτυχημένου προϊόντος. Το ερώτημα λοιπόν που τίθεται είναι: σε ποια θερμοκρασία και για πόσο χρονικό διάστημα πρέπει να θερμάνω το γάλα? Αυτό θα εξαρτηθεί από το τι θέλω να πετύχω. Το πρώτο που θέλω να πετύχω με τη θέρμανση του γάλακτος είναι τη θανάτωση όσο το δυνατόν περισσότερων μικροοργανισμών, οι οποίοι θα δράσουν ανταγωνιστικά ως προς τους δικούς μου μικροοργανισμούς. Οπωσδήποτε τη θανάτωση όλων των βακτηριοφάγων, δηλαδή μιλάμε για μια θερμική επεξεργασία 85 βαθμών Κελσίου για πάνω από 20 λεπτά ή 95 βαθμών Κελσίου για 1 λεπτό. Με την παστερίωση του γάλακτος, το 90 ως 99% όλων των μικροοργανισμών και των ωφέλιμων μικροοργανισμών έχουν θανατωθεί. Εν τούτης, περιέχονται ακόμα αρκετοί μικροοργανισμοί θερμοάντροχοι στο γάλα που έχουμε, οι οποίοι θα δράσουν ανταγωνιστικά ως προς τους μικροοργανισμούς μου. Επίσης, θέλω μια θερμική επεξεργασία τέτοια, ώστε να εξουδετερώσει όλους τους φυσικούς παρεμποδιστές, όπως είναι οι αγλουτινίνες, οι λακτενίνες ή το σύστημα της λακτοπεροξιδάσης. Δεύτερον, θέλω να δημιουργήσω ευνοϊκό περιβάλλον για τους μικροοργανισμούς μου. Οι μικροοργανισμοί μου είναι προαιρετικά αναερόβιοι και μικροαερόφιλοι. Η θερμική επεξεργασία θα οδηγήσει σε αποβολή των αερίων από το εσωτερικό του γάλακτος και κυρίως αυτό που με ενδιαφέρει είναι του οξυγόνου. Με την υψηλή θερμική επεξεργασία επέρχεται και διάσπαση ενός μέρους της γλυκόζης και δημιουργία έστω και σε μικρές ποσότητες φορμικού οξέως, το οποίο θα δράσει ευεργετικά και θα προωθήσει την ανάπτυξη των μικροοργανισμών. Τι άλλο επιτυχάνουμε με τη θέρμανση του γάλακτος? Εξάτμιση του ύδατος και άρα αύξηση των στερεών συστατικών. Η αύξηση αυτή θα μας οδηγήσει σε καλύτερη δομή του τρισδιάστατου δικτύου, με αποτέλεσμα καλύτερη συνεκτικότητα, καλύτερη πυκτότητα και μείωση αποβολής ορού. Παραδείγματος χάρη, αν είχα μια αρχική περιεκτικότητα σε πρωτεΐνες 3,2%, με μια εξάτμιση της τάξεως του 9-10%, η περιεκτικότητα σε πρωτεΐνες μου θα γίνει τελικά 3,5-3,6%. Αυτό είναι ουσιώδης σημασία όσον αφορά τη δομή και τα φυσικά χαρακτηριστικά του τελικού προϊόντος. Το τελευταίο σημαντικό που θέλω να επιτύχω με τη θέρμανση του γάλακτος είναι την αλλοδόμηση ή τη μετουσίωση των οροπρωτεϊνών. Οι οροπρωτεΐνες είναι μικρές σφαιρικής δομής πρωτεΐνες, οι οποίες με τη θερμική επεξεργασία ανοίγουν, εκτίθονται οι ομάδες της θιόλης και σχηματίζουν δυσυρφιδικούς δεσμούς με άλλες οροπρωτεΐνες και αργότερα με τις καζεΐνες. Αποτέλεσμα αυτού είναι ο σχηματισμός μεγάλων συσσωματωμάτων, τα οποία ενισχύουν το τρισδιάστατο δίκτυο μέσα στο πλέγμα του γιαουρτιού και τελικά την καλύτερη συνεκτικότητα, πυκτότητα, το υψηλό εξώδες και τη μείωση της αποβολής ορού. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν σε ποια θερμοκρασία και για πόσο χρονικό διάστημα θα θερμάνω το γάλα. Υπάρχουν τρεις τάσεις. Η πρώτη τάση είναι να θερμάνω στους 85 βαθμούς Κελσίου για 30 λεπτά. Η δεύτερη τάση είναι να θερμάνω στους 90 με 95 βαθμούς Κελσίου για 5 έως 10 λεπτά. Και η τρίτη τάση είναι να θερμάνω σε μια θερμοκρασία κοντά στους 100 βαθμούς Κελσίου από 20 δευτερόλεπτα μέχρι 1,5 λεπτό. Εμείς αυτό εδώ που θα κάνουμε τώρα είναι να θερμάνουμε σε μια θερμοκρασία 92 με 93 βαθμούς Κελσίου για 6 έως 8 λεπτά. Γενικά, δεν σας συνιστώ να θερμαίνετε το γάλα σας πάνω από 95 βαθμούς Κελσίου. Με αυτή τη θερμική επεξεργασία θα πετύχω τη μεγαλύτερη ικανότητα συγκράτησης ύδατος, τη μικρότερη συναίρεση, το υψηλότερο εξώδες, χωρίς να έχω σημαντική επίδραση στα οργανοληπτικά χαρακτηριστικά του γάλακτος. Η θερμοκρασία του γάλακτος είναι 72 βαθμούς Κελσίου. Είναι η δεύτερη φορά που ταλαιπωρείται το γάλα σε αυτή τη θερμοκρασία. Από εδώ και πάνω οι μεταβολές θα είναι μοναδικές.
Είμαστε στους 92 με 93 βαθμούς. Ανακατεύουμε συνεχώς για χρονικό διάστημα 6 έως 8 λεπτά. Στο στάδιο αυτό μπορούμε να απολαύσουμε όλες αυτές τις πτυτικές ενώσεις που απελευθερώνονται κατά την υψηλή θερμική επεξεργασία. 2-πεντανόνι, 2-επτανόνι, μεθιονάλι, εξανάλι, μεθανοθιόλι και θυμελοσουλφίδιο. Ο χρόνος ολοκληρώθηκε, σταματώ τη θέρμανση. Εάν δεν δείξω τους μικροοργανισμούς μου σε αυτή τη θερμοκρασία, θα πεθάνει. Είναι θερμόφιλοι, αλλά η θερμοκρασία αυτή είναι πολύ υψηλή, ακόμα και για αυτούς τους θερμοάντοχους οργανισμούς και δεν θα καταφέρουν να επιβιώσουν. Άρα λοιπόν τι πρέπει να κάνω? Πρέπει να ψήξω το γάλα. Σε ποια θερμοκρασία? Είπαμε ότι η ιδανική θερμοκρασία για το στρεπτόκοκο είναι 40 βαθμούς Κελσίου και για το λακτοβάκιλο 45 βαθμούς Κελσίου. Άρα λοιπόν το καλύτερο που έχω να κάνω είναι να ψήξω το γάλα μου μέχρι τους 50 βαθμούς Κελσίου περίπου, ώστε να μου δοθεί και ένα περιθώριο να προετοιμάσω τη γιαουρτοκαλλιέργεια. Είμαστε σχεδόν στους 50 βαθμούς Κελσίου. Θα μεταφέρω το θερμισμένο γάλα στο βαθμονομημένο δοχείο. Αρχικά είχα έναν όγκο 2 λίτρα γάλακτος. Μετά τη θερμική επεξεργασία βλέπουμε ότι ο όγκος έχει μειωθεί στο 1,7 λίτρα ή 1700 ml. Δηλαδή είχαμε μια εξάρτηση ύδατος περίπου στα 300 ml. Αυτό έχει ως συνέπεια τη συμπίκνωση ή μάλλον καλύτερα την αύξηση των στερεών συστατικών του γάλακτός μας. Ας δούμε εδώ τι είχαμε στην αρχή. Είχαμε πρωτεΐνες 3,2 γραμμάρια και λόγω της εξάντλησης του νερού έχουμε τώρα, αν κάνουμε τους ανάλογους υπολογισμούς, 3,7% πρωτεΐνη. Τα λιπαρά μας ήταν 3,5, δηλαδή 3,5%, τώρα είναι 4,1%. Τα στερεά συστατικά, δηλαδή το άθροισμα των υδατανθράκων, των πρωτεϊνών, του λίπους και των αλάτων, αν υποθέσουμε ότι έχουμε άλατα της τάξης του 0,7%, ήταν στο αρχικό μας γάλα 12,1% και τώρα είναι 14,2%. Συνεπώς, το γάλα μας μετά τη θερμική επεξεργασία είναι αυξημένο περισσότερο από 10% σε στερεά συστατικά από το αρχικό γάλα από το οποίο προήλθε. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν να προσθέσουμε τους μικροοργανισμούς μας, δηλαδή η γιαουρτοκαλλιέργειά μας, στο γάλα. Το θέμα όμως που πρέπει να λύσουμε αυτή τη στιγμή είναι από ποιο είδος γιαουρτιού πρέπει να πάρουμε αυτή την γιαουρτοκαλλιέργεια. Από αυτό ή από αυτό. Το λίπος βρίσκεται στο γάλα με τη μορφή λιποσφαιρίων, τα οποία κινούνται αένα μέσα σε αυτό το γαλάκτωμα. Τα λιποσφαίρια ενώνονται μεταξύ τους, σχηματίζουν μεγάλα σωματώματα και λόγω ότι είναι ελαφρύτερα από το νερό, ανεβαίνουν στην επιφάνεια και σχηματίζουν τη χαρακτηριστική μπέτσα. Με την ομογενοποίηση, τα λιποσφαίρια αυτά τεμαχίζονται, αυξάνει σημαντικά ο αριθμός τους, ενώ μειώνεται δραστικά ο συνολικός τους όγκος. Επίσης, αλλάζει δομή η εξωτερική τους επιφάνεια, αφού καταλαμβάνεται από πρωτεΐνες, από καζεΐνες και οροπρωτεΐνες. Με την ομογενοποίηση αδρανοποιείται ένα σημαντικό μέρος των οροπρωτεϊνών που συμβάλλουν στη συσσωμάτωσή τους. Αποτέλεσμα όλων αυτών είναι ότι με την ομογενοποίηση τα λιποσφαίρια πάβουν να ενώνονται μεταξύ τους και να σχηματίζουν συσσωματώματα και άρα τη χαρακτηριστική πέτσα στην επιφάνεια του γάλακτος. Με ομογενοποιημένο γάλα δεν μπορούμε να φτιάξουμε γιαούρτι με τη χαρακτηριστική επιφανειακή πέτσα. Τα νέα αυτά λιποσφαίρια που προκύπτουν μετά από την ομογενοποίηση συμμετέχουν καλύτερα στο τρισδιάστατο δίκτυο, αφού έχουν πολύ μικρότερο μέγεθος που μπορεί να προσεγγίζει αυτό των καζεϊνών και δεύτερον έχουν πρωτεϊνικά χαρακτηριστικά. Αποτέλεσμα αυτού είναι η μικρότερη αποβολή ορού, η καλύτερη συνεκτικότητα και πυκτότητα του τρισδιάστατου δικτύου που σχηματίζεται. Είναι χαρακτηριστικό ότι σε γιαούρτι που προέρχεται από μη ομογενοποιημένο γάλα η αποβολή ορού είναι πάρα πολύ σημαντική και αυτό γιατί τα λιποσφαίρια
όχι μόνο δεν ενισχύουν το τρισδιάστατο πλέγμα, αλλά στην ουσία διασπούν το τρισδιάστατο πλέγμα και οδηγούν σε σημαντική αποβολή ορού. Ειδικά όσο αυξάνει η περιεκτικότητα σε λίπος του γάλακτος, τόσο μεγαλύτερη είναι και η αποβολή ορού. Στην εικόνα 1, το γάλα δεν είναι θερμισμένο ούτε ομογενοποιημένο. Οι καζεΐνες, όπως βλέπετε εδώ, συνδέονται πολλές μαζί και σε εγκάσια διατομή σχηματίζουν τραχιά δίκτυα. Τα δε λιποσφαίρια είναι μεγάλα και διακόπτουν αυτά τα δίκτυα, με αποτέλεσμα να προωθείται η αποβολή ορού σε μεγάλο βαθμό. Με εικόνα, το γάλα δεν είναι θερμισμένο, αλλά είναι ομογενοποιημένο. Οι καζεϊνικές δομές είναι και εδώ τραχές, αλλά τα τεμαχισμένα λιποσφαίρια συμμετέχουν στο τρισδιάστατο δίκτυο και μπορούμε να πούμε ότι το ενισχύουν κιόλας. Στη σε εικόνα, το γάλα είναι θερμισμένο, αλλά δεν είναι ομογενοποιημένο. Καζεΐνες και οροπρωτεΐνες σχηματίζουν λεπτές πυκνές δομές με μικρούς πόρους. Τα δε λιποσφαίρια είναι μεγάλα και διακόπτουν το τρισδιάστατο δίκτυο. Βλέπετε χαρακτηριστικά πόσο πιο λεπτές, ομαλές, πυκνές είναι οι δομές σε σχέση με τις προηγούμενες τραχές δομές που είχαμε στην εικόνα Α και Β. Στην δε εικόνα το γάλα είναι θερμισμένο και ομογενοποιημένο. Λεπτές πυκνές δομές από συσσωματώματα καζεϊνών και οροπρωτεϊνών με μικρούς πόρους, ενώ τα τεμαχισμένα λιποσφαίρια συμμετέχουν στο τρισδιάστατο δίκτυο. Να λοιπόν πως το θερμισμένο και το ομογενοποιημένο γάλα περιορίζει τη συναίρεση και την αποβολή ορού σε σημαντικό βαθμό. Αυτό το γιαούρτι είναι χαρακτηριστικό ότι είναι από μη ομογενοποιημένο γάλα, ενώ αυτό το γιαούρτι είναι από ομογενοποιημένο γάλα. Άρα είναι προφανές ότι στη δική μας περίπτωση και για να πετύχουμε καλύτερα αποτελέσματα θα χρησιμοποιήσουμε γιαουρτοκαλλιέργεια από αυτό εδώ το γιαούρτι. Η ποσότητα της γιαουρτοκαλλιέργειας που θα χρησιμοποιήσω είναι μεταξύ του 2 με 3%. Θα επιλέξω μία μέση τιμή, περίπου στο 2,5%. Άρα στα 1700 ml που έχω, 2,5 και 3% είναι περίπου 50 ml ή κοντικά μπορούμε να πούμε 50 γραμμάρια γιαουρτοκαλλιέργεια. Η ποσότητα του γιαουρτιού εδώ σύμφωνα με τον παρασκευαστή είναι 200 γραμμάρια, άρα θα πάρω το 1/4 περίπου να το χρησιμοποιήσω ως γιαουρτοκαλλιέργεια ώστε να ξεκινήσω την επόαση. Το σταυρώνουμε και θα επιλέξουμε να πάρουμε ένα αντιπροσωπευτικό τεταρτημόριο, το οποίο θα είναι 50 γραμμάρια. Αυτό θα χρησιμοποιήσουμε και ως γιαουρτοκαλλιέργεια. Μην μεταφέρετε όλη την ποσότητά σας κατευθείαν μέσα στο γάλα, προτιμήστε καλύτερα να την διαλύσετε ή χρησιμοποιήστε κάποιο αντίστοιχο φίλτρο όπως ένα σφραγιστήρι. Τη δεύτερη φορά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα φίλτρο, δηλαδή στην ουσία εδώ το στραγγιστήρι μας, με μικρότερες οπές, οπότε η διάλυση να είναι ακόμα αποτελεσματικότερη.
Οι μικροοργανισμοί μας εδώ βρίσκονται σχεδόν σε λίθαρο. Θα αρχίσουν να ξυπνάνε, θα πάρει ένα διάστημα προσαρμογής περίπου 15-20 λεπτά και στη συνέχεια θα αρχίσουν να αναπτύσσονται, να πολλαπλασιάζονται και να παράγουν γαλακτικό οξύ. Μετράμε την τιμή του pH, είμαστε περίπου στο 6,3. Για όσους είστε εξοικειωμένοι με την έννοια του pH, καλό θα είναι να χρησιμοποιείτε ένα pH-μέτρο, το οποίο βέβαια θα έχει και το κατάλληλο ηλεκτρόδιο. Η χαμηλή αυτή τιμή του pH οφείλεται μάλλον και στην υψηλή θερμοκρασία που έχει αυτή τη στιγμή το γάλα, αλλά κυρίως και στα κάποια ασθενή οξέα τα οποία δημιουργήθηκαν κατά τη θερμική επεξεργασία του γάλακτος. Μεταφέρω το γάλα σε κεσεδάκια. Για θάλαμο επόασης θα χρησιμοποιήσω το φούρνο. Απλά θα τοποθετήσω και το θερμόμετρό μου στο εσωτερικό του, έτσι ώστε να ελέγχω τη θερμοκρασία και να την αυξομειώνω κατά βούληση. Άλλες πρακτικές που μπορεί να έχουμε το ζεστό μας γάλα, να το καλύπτουμε με μια κουβέρτα και να μην έχουμε αίσθηση που κυμαίνεται η θερμοκρασία, δεν θα μας οδηγήσουν στο σωστό αποτέλεσμα. Συνήθως, όταν η αναλογία στρεπτόκοκκου προς λακτοβάκιλου είναι 1/1, όταν η ποσότητα της γιαουρτοκαλλιέργειας είναι 2,5% και όταν η θερμοκρασία επόασης είναι 42 με 43 βαθμούς Κελσίου, θα απαιτηθούν 2,5 με 3, ίσως και 3,5 ώρες, ώστε να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Εμείς συνήθως βλέπουμε ότι το γιαούρτι έχει πήξει και θεωρούμε ότι η διαδικασία ολοκληρώθηκε. Δεν είναι έτσι. Ακόμα καλύτερα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ως ένδειξη την τιμή του pH. Μία τιμή pH στο 4,5 ή ανάμεσα στο 4,4 και 4,6 θα μας δώσει την σωστή κατεύθυνση ότι έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία. Ας δούμε όμως το σχεδιάγραμμα ανάπτυξης. Στον άξονα των ψ αριστερά παρουσιάζεται ο αριθμός των μικροοργανισμών σε λογαριθμική κλίμακα. Στον άξονα των ψ εδώ δεξιά παρουσιάζονται οι τιμές του pH, ενώ εδώ στον άξονα των χ είναι ο χρόνος επόασης. Αν παραδείγματος χάρη η διαδικασία μας είναι να ολοκληρωθεί στις 4 ώρες και εμείς την διακόψουμε στις 3 ώρες, τότε θα παρατηρήσουμε ότι ο πληθυσμός του στρεπτόκοκκου τελικά θα είναι πολύ μεγαλύτερος από του λακτοβάκιλου, το pH μας θα είναι σε μια τιμή υψηλότερη από αυτή που πρέπει και το τελικό αποτέλεσμα θα είναι να μην έχουμε ένα καλό, συνεκτικό, επιτυχημένο προϊόν. Ακριβώς το αντίθετο συμβαίνει στην περίπτωση που ο χρόνος επόασης είναι μεγαλύτερος από αυτό που πρέπει. Παραδείγματος χάρη, εδώ πέρα ας θεωρήσουμε ότι ο χρόνος ολοκλήρωσης θα είναι στις 5 ώρες. Στην περίπτωση αυτή, ο λακτοβάκιλος θα κινηθεί ανωδικά, ο στρεπτόκοκκος ή θα παραμείνει στα ίδια επίπεδα ή θα κινηθεί καθοδικά. Τελικά, ο πληθυσμός του λακτοβάκιλου θα είναι μεγαλύτερος από αυτόν του στρεπτόκοκκου. Το pH μας θα έχει χαμηλές τιμές, χαμηλότερα από 4,2-4,3 και στην περίπτωση αυτή δεν θα έχουμε πετύχει ένα ικανοποιητικό προϊόν. Όλες αυτές όμως είναι ιδανικές συνθήκες. Τι γίνεται στην περίπτωση που η ποσότητα της γιαουρτοκαλλιέργειας είναι μικρή ή το γιαούρτι μου είναι αδύναμο. Παραδείγματος χάρη, αντί να προσθέσω 2,5 με 3%, για κάποιο λόγο εγώ προσθέτω 1%. Στην περίπτωση αυτή, η παραγωγή γαλακτικού οξέως θα είναι μικρή και αντίστοιχα ο χρόνος επόασης θα είναι μεγάλος. Δηλαδή αναμένουμε ένα χρόνο επόασης πάνω από 3 ώρες, ίσως και πάνω από 3,5 ώρες. Εάν εγώ μείνω αρχικά
στην τιμή που είχα στις 2,5 ή στις 3 ώρες, αυτό σημαίνει ότι τελικά η τιμή του πεχάμου θα είναι μεγαλύτερη από 4,6 και ο πληθυσμός του στρεπτόκοκκου θα είναι πολύ μεγαλύτερος από αυτόν του λακτοβάκιλου. Στην αντίθετη περίπτωση, εάν για κάποιο λόγο η ποσότητα της γιαουρτοκαλλιέργειας που θα προσθέσω είναι μεγάλη, δηλαδή της τάξεως του 5%, τότε η παραγωγή γαλακτικού οξέως είναι πολύ μεγάλη και ο χρόνος επόασης που αναμένω είναι αντίστοιχα πολύ μικρότερος από 3, ίσως κάτω και από 2,5 ώρες. Αν στην περίπτωση αυτή, εγώ για κάποιον λόγο μείνω στις αρχικές τιμές, παραδείγματος χάρη επειδή την προηγούμενη φορά είχα μείνει σε μία τιμή της τάξης των 3 ώρων, τότε αυτό που περιμένω είναι η τιμή του πεχάμου να είναι κάτω από 4,4 και ο πληθυσμός του λακτοβάκιλου να είναι πολύ μεγαλύτερος από αυτόν του στρεπτόκοκκου. Άρα και στην περίπτωση αυτή πρέπει να κατανοώ τις συνθήκες και να προσαρμόζω ανάλογα τη συμπεριφορά. Για να δούμε τώρα τον παράγοντα της θερμοκρασίας. Όταν η θερμοκρασία μας είναι πολύ μικρότερη από 42 βαθμούς Κελσίου, παραδείγματος χάρη 37 βαθμούς, τότε η παραγωγή του γαλακτικού οξέως είναι μικρή και ο χρόνος ολοκλήρωσης είναι μεγάλος. Στην περίπτωση αυτή, ο στρεπτόκοκκος αυξάνει και άρα τελικά θα είναι πολύ υψηλότερος ο αριθμός του σε σχέση με αυτόν του λακτοβάκιλου. Το αντίθετο συμβαίνει όταν η θερμοκρασία μας είναι υψηλή. Παραδείγματος χάρη, είμαστε πολύ υψηλότερα από 43 βαθμούς Κελσίου. Ας πούμε 50 βαθμούς Κελσίου. Στην περίπτωση αυτή, η παραγωγή γαλακτικού οξέως είναι υψηλή, ο χρόνος ολοκλήρωσης, ο χρόνος επόασης μειώνεται και τελικά ο λακτοβάκιλος υπερτερεί έναντι του στρεπτόκοκκου. Αυτό που πρέπει να έχουμε σε κάθε περίπτωση υπόψη μας είναι ότι δεν πρέπει να επιδιώκουμε έναν χρόνο επόασης, έναν χρόνο ολοκλήρωσης της διαδικασίας κάτω από τις 2,5 ώρες, γιατί στην περίπτωση αυτή η συσσωμάτωση των καζεϊνών είναι πολύ γρήγορη και άρα δεν προλαβαίνουν να ενυδατωθούν με αποτέλεσμα στη δομή του διαοχιού να σχηματίζονται σβόλοι, οι οποίοι δρούν αρνητικά τόσο ως προς την εμφάνιση όσο και ως προς τα φυσικά χαρακτηριστικά του γιαουρτιού. Επίσης, άλλος είναι ο χρόνος ολοκλήρωσης για το αγελαδινό γάλα, άλλος για το αίγιο και άλλος για το πρόκειο γάλα. Ο χρόνος επόασης αυξάνει όταν αυξάνεται η περιεκτικότητα σε πρωτεΐνες του γάλακτός μας. Γιατί οι πρωτεΐνες είναι ο καθοριστικός παράγοντας ρυθμιστικής ικανότητας. Άρα, εάν ένας από τους παράγοντες, ποσότητα γιαουρτοκαλλιέργειας, θερμοκρασία επόασης και χρόνος επόασης μεταβληθεί, πρέπει εμείς να μεταβάλουμε έναν άλλον παράγοντα έτσι ώστε να εξισορροπήσουμε την διαφορά. Να σας δώσω μερικά παραδείγματα. Αν η αρχική ποσότητα γιαουρτοκαλλιέργειας είναι παραδείγματος χάρη 5%, τότε εγώ πρέπει να μειώσω τη θερμοκρασία επόασης από τους 42-43 να την πάω στους 40-38 βαθμούς Κελσίου. Εάν έχουμε ένα φούρνο, έναν θάλαμο επόασης, το οποίο η ελάχιστη θερμοκρασία είναι 47-48 βαθμούς Κελσίου, δεν πάει από κάτω, τότε θα χρησιμοποιήσουμε μικρότερη ποσότητα γιαουρτοκαλλιέργειας, παραδείγματος χάρη 2%. Και ένα τρίτο παράδειγμα. Εάν για κάποιο λόγο έχουμε στη διάθεσή μας μόνο 2,5 ώρες, τότε, εφόσον η θερμοκρασία επόασης είναι 42-43 βαθμοί Κελσίου, θα χρησιμοποιήσουμε μεγαλύτερη ποσότητα από 3%, ίσως και 3,5% γιαουρτοκαλλιέργεια. Κατά τακτά χρονικά διαστήματα, ανοίγω και βλέπω την ένδειξη του θερμομέτρου. Εδώ, παραδείγματος χάρη, είναι στους 46 βαθμούς. Αφήνω λίγο ανοιχτή την πόρτα, η θερμοκρασία μου θα πέσει στους 42, θα κλείσω την πόρτα και θα περιμένω. Αν ανέβει πάλι πάνω από τους 43, θα μειώσω την ένταση. Αντίστοιχα, εάν παραδείγματος χάρη, σύμφωνα με την ένδειξη του θερμομέτρου, η θερμοκρασία μου είναι αρκετά κάτω από τους 40, δεν έχω να κάνω τίποτα άλλο παρά να ανεβάσω την ένταση. Δοκιμάστε αυτό το πράγμα 3-4 φορές και στο τέλος θα βρείτε εκείνη τη τιμή που θα ανταποκρίνεται σε ένα έδρος θερμοκρασίας 42 με 43 βαθμούς Κελσίου. Επίσης, χρειάζεται μια προσοχή στην αναλογία στρεπτόκοκκου προς λακτοβάκιλο. Ας πούμε ότι ξεκινάμε με μια αναλογία 1 προς 1.
Και στο τέλος η διαδικασία ολοκληρώνεται με μια αναλογία στρεπτόκοκου προς λακτοβάκιλου 1:3. Όταν την επόμενη φορά θα χρησιμοποιήσουμε για ορτοκαλλιέργεια από το γιαούρτι που ήδη φτιάξαμε, ξεκινάμε με μια αναλογία 1:3. Εάν έχουμε τα ίδια χαρακτηριστικά και τις ίδιες πρακτικές, φανταστείτε ότι μπορεί να καταλήξουμε πάλι με μια αναλογία 1:10. Αυτό θα έχει τις εξής συνέπειες. Πρώτον, μειωμένη παραγωγή γαλακτικού οξέως, γιατί αυτοί οι δύο μικροοργανισμοί, στρεπτόκοκος και λακτοβάκιλος, δρούν συνεργατικά. Επίσης, ο στρεπτόκοκος παράγει την L-μορφή του γαλακτικού οξέως, ενώ ο λακτοβάκιλος την D-μορφή. Άρα λοιπόν θα απουσιάζει η L-μορφή του γαλακτικού οξέως, θα κυριαρχείται, το οποίο είναι ένα αρνητικό αποτέλεσμα υπό την έννοια ότι η D-μορφή γαλακτικού οξέως αφομοιώνεται δυσκολότερα και το τελευταίο, απουσία του στρεπτόκοκου θα οδηγήσει σε μη παραγωγή αρωματικών ενώσεων και απουσία εξωπολυζαχαριτών. Έχει περάσει μία ώρα από τη στιγμή που βάλαμε τα κεσεδάκια μας στο φούρνο. Θα βγάλουμε ένα δείγμα να δούμε πού βρισκόμαστε. Η θερμοκρασία του δείγματος είναι περίπου 41 βαθμοί. Η τιμή του pH είναι μόλις 6,11. Δηλαδή μέσα σε χρονικό διάστημα μίας ώρας η τιμή του pH μας μειώθηκε από 6,3 στο 6,1. Εδώ στο διάγραμμα ανάπτυξης βλέπουμε ότι μετά από μία ώρα χρόνου επόασης το pH είναι περίπου 6,1, δηλαδή πολύ κοντά στην τιμή που βρήκαμε εμείς. Αυτή εδώ η τιμή αντιπροσωπεύει τον αριθμό του στρεπτόκοκου και αυτή εδώ η τιμή αντιπροσωπεύει τον αριθμό του λακτοβάκιλου. Ο λακτοβάκιλος δεν έχει αυξηθεί σχεδόν καθόλου στην πρώτη ώρα, ενώ σημαντικά, περίπου 10 φορές, έχει αυξηθεί ο αριθμός του στρεπτόκοκου. Η μειωμένη συγκέντρωση οξυγόνου στο θερμισμένο γάλα οδηγεί στην ανάπτυξη του στρεπτόκοκου, ο οποίος παράγει διοξείδιο του άνθρακα. Στη συνέχεια, το φορμικό οξύ που παράγεται σε αυτό το θερμισμένο γάλα προωθεί την ανάπτυξη του λακτοβάκιλου, ο οποίος με τα πρωτοηλεκτρικά συστήματα που διαθέτει διασπά, υδρολύει τις καζεΐνες και τα πεπτίδια σε αμινοξέα και προμηθεύει το στρεπτόκοκο με πολλά από αυτά και κυρίως με τη βαλίνη. Όπως βλέπουμε από το σχεδιάγραμμα, αρχικά ο πληθυσμός του στρεπτόκοκου αυξάνει πολύ γρήγορα σε βάρος του λακτοβάκιλου. Καθώς όμως οι συνθήκες γίνονται περισσότερο αναβολικές, δηλαδή καταναλώνεται το οξυγόνο από το στρεπτόκοκο και άρα μειώνεται η συγκέντρωση του οξυγόνου στο φύγμα, ο λακτοβάκιλος, λόγω του ότι διαθέτει περισσότερο αναερόβιο χαρακτήρα, διευκολύνεται και αναπτύσσεται και αυτός. Παράλληλα, το γαλακτικό οξύ που παράγεται ενεργεί σταδιακά ως ανασταλτικός παράγοντας για το στρεπτόκοκο, ο οποίος δεν αντέχει υψηλές ποσότητες. Ήδη από την τιμή του pH 5,4 μειώνει τον ρυθμό ανάπτυξης. Ο λακτοβάκιλος, ως περισσότερο οξεόφιλος, ευνοείται από την ύπαρξη γαλακτικού οξέως και πολλαπλασιάζεται με γοργό ρυθμό σε αυτές τις τιμές pH. Από το σημείο αυτό και μετά, ο πληθυσμός του λακτοβάκιλου αυξάνει σε σχέση με τον πληθυσμό του στρεπτόκοκου. Για τιμές οξύτητας που αντιστοιχούν σε γαλακτικό οξύ 1%, συνήθως σε pH 5, ουσιαστικά ο στρεπτόκοκος δεν αναπτύσσεται περαιτέρω, ενώ για τιμές pH μικρότερες από 4,2-4,3, εδώ βλέπουμε ότι αν συνέχιζε η γραμμή αυτή θα ήταν σταθερή ή θα κινείται πτωτικά, ο λακτοβάκιλος συνεχίζει να αυξάνεται μέχρι τιμής pH 4,2, ενώ μέχρι περίπου pH 4 διατηρεί σταθερό τον αριθμό του. Αυτές οι καμπύλες είναι ενδεικτικές και παρουσιάζονται εδώ μόνο για να δώσουν την γενική τάση. Έχει περάσει 1 ώρα και 45 λεπτά. Θα βγάλουμε άλλο ένα δείγμα και θα το εξετάσουμε. Περίμενε. Η
θερμοκρασία εδώ είναι στους 39 βαθμούς. Είμαστε λίγο χαμηλότερα από όσο έπρεπε. Θα μετρήσουμε και την τιμή του pH τώρα. Η τιμή του pH είναι 5,36 μετά από 1 ώρα και 3 τέταρτα. Έχει σχηματιστεί κάποια τζελ δομή τα τελευταία 45 λεπτά. Είχαμε σημαντική αύξηση στο ιξώδες, την συνεκτικότητα, την πυκτότητα, με αποτέλεσμα τη μετάβαση σε ένα ιξοδοελαστικό χαρακτήρα. Για τιμή pH 5,35 είμαστε δηλαδή κάπου εδώ. Βλέπουμε ότι προσεγγίζει 1 ώρα και 3 τέταρτα, είμαστε κάπου εδώ. Άρα θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτή εδώ η τιμή ανταποκρίνεται στον πληθυσμό του λακτοβάκιλου και αυτή εδώ στον πληθυσμό του στρεπτόκοκου. Έχουν περάσει 2,5 ώρες από τη στιγμή που τοποθετήσαμε τα δείγματά μας μέσα στο φούρνο. Θα βγάλουμε άλλο ένα δείγμα να δούμε πού βρισκόμαστε. Η θερμοκρασία του δείγματός μας είναι 42,3 βαθμοί Κελσίου. Μετά από 2,5 ώρες η τιμή του pH είναι 4,83. Μετά από 2,5 ώρες σε θερμοκρασία επόασης 42 με 43 βαθμούς Κελσίου να δούμε λίγο τη δομή και την υφή του προϊόντος μας. Η δομή και η υφή του φαίνεται πιο συνεκτική, πιο συμπαγής, αρχίζει και αποκτά πιο στέρεα χαρακτηριστικά. Στις 2,5 ώρες έχουμε pH περίπου 4,8, πολύ κοντά στην τιμή που βρήκαμε και εμείς, ενώ βλέπουμε ότι ο πληθυσμός του στρεπτόκοκου είναι περίπου 10 στην 9η, εξαιρετικά αυξημένος, και ο πληθυσμός του λακτοβάκιλου, είμαστε εδώ πέρα, είναι πάνω από 10 στην 8η. Πότε θα το βγάλω? Αυτό θα εξαρτηθεί αν θα το καταναλώσω αμέσως, αν θα το αποθηκεύσω, για πόσο χρονικό διάστημα ή αν το προτιμώ με μια πιο ήπια γεύση ή με μια πιο όξινη γεύση. Αυτό που πρέπει να γνωρίζω όμως οπωσδήποτε είναι ότι όσο το αφήνω, τόσο η οξύτητά του αυξάνεται και μειώνεται η τιμή του pH. Οτιδήποτε οδηγεί σε αυξημένη οξύτητα και σε πτώση της τιμής του pH κάτω από 4,2-4,3 ή οτιδήποτε σε τιμή του pH πάνω από 4,6 και άρα σε μειωμένη οξύτητα έχει ως αποτέλεσμα την συναίρεση και την αποβολή του ορού. Και κάτι σημαντικό, από τη στιγμή που θα δημιουργηθεί η πρώτη τζελ δομή, δηλαδή σε μια τιμή pH από 5,1 ως 5,2, πρέπει να παραμείνει ακίνητο. Κάθε κούνημα μπορεί να δημιουργήσει ρογμή στο τρισδιάστατο δίκτυο και να προωθηθεί η συναίρεση και η αποβολή ορού. Δηλαδή στη δική μας περίπτωση, την πρώτη ώρα μπορούσαμε να το κουνήσουμε, να το αναδέψουμε. Από τη στιγμή λοιπόν που θα δημιουργηθεί η πρώτη τζελ δομή, πρέπει το δείγμα μας να παραμείνει ουσιαστικά ακίνητο. Έχουν περάσει 3 ώρες και 1 τέταρτο, θα βγάλουμε ένα δείγμα να το εξετάσουμε. Η θερμοκρασία είναι 42,4 βαθμούς Κελσίου. Μετά από 3 ώρες και 1 τέταρτο, η τιμή του pH είναι 4,5. Μετά από 3 ώρες και 1 τέταρτο, η τιμή του pH είναι 4,5. Μπορούσα δηλαδή και τώρα να βγάλω τα δείγματά μου, έχει ολοκληρωθεί ουσιαστικά η διαδικασία. Θέλω όμως να δούμε στο γιαούρτι αυτό λίγο τη δομή του και την υφή του. Εδώ παρατηρούμε ότι έχει σχηματιστεί χαρακτηριστικά η τζελ δομή. Είμαστε στις 3 ώρες και 1 τέταρτο, δηλαδή εδώ. Η τιμή του pH είναι περίπου 4,445, πολύ κοντά στην τιμή που βρήκαμε και εμείς. Ο πληθυσμός του λακτοβάκιλου είναι κάπου εδώ, δηλαδή περίπου 5 επί 10 στην 8η, ενώ ο πληθυσμός του στρεπτόκοκου έχει περάσει την τιμή των 10 στην 9η. Έστω λοιπόν ότι το δοκιμάσαμε, μας άρεσε, όλα καλά. Τι κάνω? Εάν το αφήσω σε θερμοκρασία περιβάλλοντος, η καλλιέργεια θα συνεχίζει να δουλεύει και η οξύτητα θα πάει στα ύψη. Πρέπει λοιπόν να το ψήξω σε μια θερμοκρασία 4 βαθμών Κελσίου, σε 2 βαθμούς Κελσίου ακόμα καλύτερα, δηλαδή να το τοποθετήσω σε ψυγείο.
στο ψυγείο μπορεί να διατηρηθεί 15-20 μέρες τουλάχιστον. Συνεπώς, θα βγάλουμε τα δείγματά μας έξω, θα τα αφήσουμε να αποκτήσουν θερμοκρασία περιβάλλοντος 20-25 βαθμούς Κελσίου και στη συνέχεια θα τα τοποθετήσουμε σε ψυγείο. Αυτό πρέπει να ξέρουμε είναι ότι οι μεταβολές θερμοκρασία πρέπει να είναι όσο το δυνατόν μικρότερες, ώστε να προλαβαίνει το τρισδιάστατο δίκτυο να αναδιατάσσεται ομαλά και έτσι να μην προωθείται η συναίρεση και η αποβολή ορού. Η μείωση της θερμοκρασίας μπορεί να είναι από τους 42 βαθμούς στους 20 βαθμούς Κελσίου μέσα σε 40 λεπτά. Από τους 20 βαθμούς Κελσίου στους 10 βαθμούς Κελσίου μέσα σε 50 λεπτά και από τους 10 βαθμούς Κελσίου ως τους 5 βαθμούς Κελσίου μέσα σε 1 ώρα. Εάν διαπιστώσετε ότι ακολουθώντας αυτό το χρονικό πρόγραμμα η τιμή του pH είναι χαμηλή, παραδείγματος χάρη 4,2-4,3, κατά την έξοδο του γιαουρτιού από το ψυγείο, δηλαδή μετά από 24 ώρες σε ψήξη, τότε σταματήστε την επόαση σε υψηλότερες τιμές pH. Παραδείγματος χάρη σε τιμή pH 4,6 ή ακόμα και 4,7, ώστε να υπάρχει το περιθώριο για μικρότερη μεταβολή. Επίσης, κάτι άλλο σημαντικό. Εάν για κάποιο λόγο η οξύτητα του γιαουρτιού μας όταν θα το βγάλουμε από το φούρνο είναι αυξημένη, παραδείγματος χάρη έχουμε μια τιμή pH 4,2 ή 4,3, τότε μην ακολουθήσετε το παραπάνω πρόγραμμα. Είναι σημαντικό να βιαστούμε και να ψήξουμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα, έστω μέχρι μια θερμοκρασία των 20 βαθμών Κελσίου, θυσιάζοντας τα όποια πλεονεκτήματα της ομαλής αναδιάταξης των καζεϊνικών ποικιλίων. Κλείνω. Η θερμοκρασία είναι 42,2 βαθμοί Κελσίου. Έχουμε μία σειρά από δείγματα γιαουρτιού από το ίδιο γάλα, στις ίδιες συνθήκες και φαντάζομαι θα έχουν όλα την ίδια γεύση. Σε περίπτωση λοιπόν που έχουμε γιαούρτι από διαφορετικούς τύπους γάλακτος, από αγελαδινό, από αίγιο, από πρόβιο, τα οποία μετά την επόαση έχουν την ίδια τιμή pH. Παραδείγματος χάρη 4,3. Το γιαούρτι εκείνο που έχει τα λιγότερα λιπαρά θα μας φανεί πιο όξινο, διότι ως γνωστόν το λίπος δίνει την αίσθηση να ξεγελάει την οξύτητα. Τι θα γινόταν τώρα στην περίπτωση που αντί για πλήρες γάλα, όπως είχαμε εμείς τώρα, είχαμε άπαχο γάλα. Ακριβώς η ίδια επεξεργασία. Το γιαούρτι από άπαχο γάλα, σε σύγκριση με αυτό από το πλήρες γάλα, παρουσιάζει ψηλότερο εισόδες, χαμηλότερη συναίρεση και μικρότερη αποβολή ορού σε χαμηλές θερμοκρασίες. Επίσης, είναι πιο έντονη η αίσθηση της οξύτητας και πτυτικές αρωματικές ενώσεις όπως η ακεταλδεΐδη απελευθερώνονται πιο γρήγορα αλλά και εξαντλούνται πιο γρήγορα. Αυτό συμβαίνει διότι οι πτυτικές ενώσεις είναι κύρια υγρόφοβες, διαλύονται καλύτερα στο λίπος με αποτέλεσμα να απελευθερώνονται σταδιακά. Συνεπώς, στο γιαούρτι από άπαχο γάλα αναμένουμε περισσότερο άρωμα. Η θερμοκρασία έχει μειωθεί, είμαστε λίγο πάνω από τους 23 βαθμούς, οπότε μπορούμε να τοποθετήσουμε τώρα τα δείγματά μας στο ψυγείο. Την επόμενη μέρα, δηλαδή μετά από 24 ώρες, θα βγάλουμε ένα δείγμα μας από το ψυγείο να το εξετάσουμε. Η θερμοκρασία είναι 3,9 βαθμοί Κελσίου. Η τιμή του pH είναι 4,44. Το 4,50 είχε μία πτώση σε μόλις 4,44. Αυτό οφείλεται στο ότι η μείωση της θερμοκρασίας οδήγησε τα οξυγαλακτικά βακτήρια ουσιαστικά σε λίθαργο και επίσης η πτώση της θερμοκρασίας είχε ως αποτέλεσμα την αλλαγή της σταθεράς διάστασης
του φωσφορικού ασβεστίου. Να δούμε λίγο τώρα και τη δομή, την υφή του και ίσως τη γεύση του. Βλέπουμε τώρα πόσο περισσότερο συμπαγής είναι η δομή του γιαουρτιού μετά από 24 ώρες σε θερμοκρασία 4 βαθμών Κελσίου, πόσο έντονος είναι ο στέρεος χαρακτήρας και πόσο πιο συνεκτική είναι η δομή χωρίς να παρουσιάζονται φαινόμενα συναίρεσης και αποβολής ορού. Η πτώση της θερμοκρασίας οδήγησε σε μείωση των υδρόφοβων αλληλεπιδράσεων με αποτέλεσμα την διόγκωση των καζεϊνικών μυκηλίων, την αύξηση της επιφάνειας επαφής τους και επίσης στην αύξηση της συγκέντρωσης των ολικών στερεών ως αποτέλεσμα της επιπλέον εξάτμισης που είχαμε κατά τη διάρκεια της εκκόασης. Όλα αυτά είχαν ως αποτέλεσμα την ακαμψία και τη σκληρότητα του τζέλ, όπως παρατηρήσαμε μετά από την ψήξη. Είναι χαρακτηριστική η αίσθηση της γεύσης του γαλακτικού οξέως, ίσως μικρές ποσότητες οξικού οξέως και των οξέων και επίσης μία ποσότητα από ακεταλδεΐδη, ακετόνη και μικροποσότητες από διακετήλιο. Θα αφαιρέσω ένα κομμάτι από το γιαουρτάκι έτσι ώστε την επόμενη μέρα, δηλαδή μετά από 48 ώρες, να δούμε πώς είναι η αποβολή ορού. Αφαιρούμε τη μισή ποσότητα γιαουρτιού από το κεσεδάκι μας. Στη συνέχεια θα το τοποθετήσουμε πάλι στο ψυγείο για 24 ώρες. Έχουν περάσει 24 ώρες. Θα ανοίξουμε, θα πάρουμε το δείγμα μας για να δούμε πώς είναι η αποβολή ορού. Παρατηρούμε ότι η αποβολή ορού μετά από 24 ώρες είναι ελάχιστη. Εάν είχαμε παραδείγματος χάρη κάποιο πρόβιο γάλα που θα είχε μια περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη της τάξης του 6%, τα πράγματα θα ήταν τελείως διαφορετικά. Η περιεκτικότητα των στερεών συστατικών ήταν 12,1 και μετά την εξάτμιση πήγε περίπου στο 13,5%. Σε ένα πρόβιο γιαούρτι θα ξεκινήσουμε με 16% περίπου περιεκτικότητα σε στερεά συστατικά, 17% ίσως και 18% και θα φτάσουμε σε μια περιεκτικότητα 18 μέχρι 20%. Περιμένουμε ένα πολύ πιο συνεκτικό δίκτυο και μια δομή που θα έχει πολύ περισσότερο στέρεο χαρακτήρα. Οπότε όταν έχουμε ένα γιαούρτι από πρόβιο γάλα, περιμένουμε να μην έχουμε καθόλου αποβολή ορού. Εάν όμως για σας η αποβολή ορού είναι κάτι πολύ σημαντικό και θέλετε οπωσδήποτε να το αποφύγετε, τότε ακολουθήστε την εξής διαδικασία. Θα εκκοάσετε όχι στους 42 με 43 βαθμούς Κελσίου, αλλά πολύ χαμηλότερα στους 32 βαθμούς. Ο χρόνος εκκόασης θα είναι πολύ μεγαλύτερος, 12 με 14 ίσως και 16 ώρες. Στην περίπτωση αυτή θα πάρετε ένα γιαούρτι, ένα πίγμα με μικρότερο εξόδες, μικρότερη πυκτότητα, αλλά οπωσδήποτε δεν θα έχει σχεδόν καθόλου αποβολή ορού. Στην περίπτωση αυτή να ξέρετε ότι ευνοείται ο σχηματισμός εξωπολυζαχαριτών, δεν ευνοείται όμως ο σχηματισμός αρωματικών ενώσεων όπως της ακεταλδεΐδης. Επίσης, αυτό που σας συμβουλεύω είναι να μην χρησιμοποιείτε γιαουρτοκαλλιέργεια από το γιαούρτι που έχετε ήδη φτιάξει περισσότερες από 2-3 συνεχόμενες φορές. Οι μικροοργανισμοί, ο στρεπτόκοκκος και ο λακτοβάκυλος, υπόκειται σε ένα είδος εκφυλισμού, έτσι λοιπόν χάνουν πολλά από τα χαρακτηριστικά τους. Όσο μεγαλύτερη είναι η περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη στο γιαούρτι που θα έχουμε φτιάξει, τόσο μικρότερη είναι η μεταβολή του pH κατά τη διάρκεια της αποθήκευσης σε χαμηλή θερμοκρασία. Βέβαια, εάν θέλω να δώσω έμφαση στα φυσικά χαρακτηριστικά, θα πρέπει τα δείγματά μου να παραμείνουν ακίνητα
για 24 έως 48 ώρες, το οποίο προϋποθέτει ότι εκτός από υπομονή θα πρέπει να διαθέτουμε και θάλαμο επόασης, ο οποίος να μετατρέπεται σε ψυγείο. Η ποιότητα του γιαουρτιού, η παραγωγή αρωματικών ενώσεων, η έκταση της πρωτεόλυσης, η υδρόλυση καζεϊνών και πεπτιδίων για τη δημιουργία αμινοξέων, η δημιουργία εξωπολυζαχαριτών οφείλονται στους μικροοργανισμούς και όχι στο γάλα που έχουμε. Τη διαφορά την κάνει η μαγιά. Οι μικροοργανισμοί που αναφέραμε, ο στρεπτόκοκος και ο λακτοβάκιλος, χωρίζονται σε κατηγορίες στελεχών, η δράση και οι ιδιότητες των οποίων αποτελούν αντικείμενο παγκόσμιας έρευνας. Βρείτε το γιαούρτι που σας έκανε εντύπωση, το γιαούρτι που σας ενθουσίασε, χρησιμοποιήστε γιαουρτοκαλλιέργεια από αυτό και θα φτιάξετε το γιαούρτι που ονειρεύεστε. Συνοψίζοντας, μπορούμε να πούμε ότι η διαδικασία παρασκευής γιαουρτιού στο σπίτι είναι η εξής. Θερμαίνουμε το γάλα μας στους 90 με 95 βαθμούς Κελσίου για 5 έως 10 λεπτά. Στη συνέχεια ψύχουμε και εποάζουμε στους 42 με 43 βαθμούς Κελσίου. Η ποσότητα της γιαουρτοκαλλιέργειας είναι 2,5 έως 3%. Ο χρόνος επόασης είναι περίπου 3 έως 3,5 ώρες και στη συνέχεια ψύχουμε στους 4 βαθμούς Κελσίου. Καλή επιτυχία!